Ξεκινήσω. Καλημέρα σας. Τέταρτο δυνατό live εδώ ζωντανά με τη Δήμητρα της καρδιάς σας. Πάμε να πούμε για προϊόντα ομορφιάς. Πάμε να κάνουμε μία νεανική και ωραία επιδερμίδα. Πάμε να ξεκινήσουμε να μπούμε σιγά σιγά. Θέλω να στέλνετε τα μηνύματά σας ώστε να σας λύσω όλες τις απορίες σας. Πάμε να δείξουμε μία κρέμα για τα μάτια, η οποία είναι πλούσια σε ιαλουρονικό κολαγόνο, μας βοηθάει για τις ρητίδες, βαθιές και λεπτές γραμμές. Είναι μία πολύ ωραία κρέμα αντιγύρανσης, η οποία είναι στα 29 και 90. Μία πολύ ωραία ενυδατική κρέμα, η οποία μας βοηθάει στις ρητιδούλες μας προσφέρει ενυδάτωση και ένα λαμπερό βλέμμα. Αλλά για μένα ο πιο τέλειος συνδυασμός είναι με τη μάσκα. Η μάσκα που δεν ξεβγάζεται, μπαίνει κάτω από τα μάτια, μας προσφέρει τη φρεσκάδα, έχει καφεΐνη, έχει ιαλουρονικό, έχει εκχύλισμα αγκουριού, έτσι μας προσφέρει ένα βλέμμα τόσο φρέσκο, λαμπερό και νεανικό και είναι μόνο στα 18 ευρώ. Άρα μπορούμε να πάμε δυνατά με δύο πολύ ωραία προϊόντα που οι τιμές τους είναι πολύ καλές, γιατί να μην ξεχνάμε ότι μπορούμε να γράψουμε τη λέξη TikTok για να έχουμε έκπτωση μείον 10%. Και δεν ξεχνάμε, για αγορές άνω των 40 ευρώ έχουμε δωρεάν μεταφορικά. Μπορείτε να μας καλείτε στο 211 40 45 874. Μπείτε στη σελίδα μας Crystal Beauty by DD. Εκεί θα δείτε όλα μας τα προϊόντα, τα βίντεο μας και θα δείτε και τις τιμές μας πόσο προσιτές είναι, γιατί μιλάμε για μία φανταστική κρέμα ματιών με ελαστίνη, με ιαλουρονικό που μας προσφέρει μία απίστευτη λάμψη και ενυδάτωση. Διώχνουμε ρητίδες, λεπτές γραμμές και είναι στα 29 και 90. Προλάβετε γιατί είναι πάρα πολύ καλή τιμή της. Και μπορούμε να τη συνδυάσουμε με τη μάσκα. Μάσκα ματιών, η οποία δεν ξεβγάζεται. Πρώτα χρησιμοποιούμε τη κρέμα, περιμένουμε περίπου 1/4 να απορροφηθεί και μετά βάζουμε τη μασκούλα μας με καφεΐνη, εκχύλισμα αγκουριού, πεπτίδια. Μας βοηθάνε στη λάμψη. Μόλις τη βάλουμε κάτω από τα μάτια, αμέσως νιώθουμε τη φρεσκάδα. Αμέσως το βλέμμα μας σε λίγα λεπτά αρκεί να έχουμε ένα βλέμμα φωτεινό, λαμπερό και νεανικό και είναι στα 18 ευρώ. Πάμε, προλάβετε τις προσφορές, είναι πολύ καλές οι τιμές. Να πούμε καλημέρα, καλημέρα στα κορίτσια μας. Καλημέρα, να μπούμε σιγά σιγά, να πούμε ωραία προϊόντα τα οποία θα μας βοηθήσουν να είμαστε πιο φρέσκες, πιο λαμπερές και πρέπει σιγά σιγά να αρχίζουμε να περιποιούμαστε το πρόσωπό μας. Θα έρθουν τα Χριστούγεννα, πρέπει να είμαστε προετοιμασμένες για να λάμψουμε. Πάμε με δύο οικονομικά, δυνατά προϊόντα, μία κρέμα με ελαστίνη, με κολαγόνο ιαλουρονικό που μας βοηθάει για ρητίδες, λίανση γραμμών και μία μάσκα η οποία από τα πρώτα λεπτά μας προσφέρει τη φρεσκάδα και τη φωτεινότητα στα μάτια μας. Κρέμα στα 29 και 90, μάσκα στα 18 ευρώ. Είναι ένας πολύ δυνατός συνδυασμός ώστε να έχουμε ένα λαμπερό νεανικό βλέμμα. Στείλτε μας μήνυμα, μην ξεχνάτε να μας στέλνετε τις απορίες σας, να σας απαντήσουμε. Καλέστε μας στο 211 40 45 874 ή μπείτε στο site μας Crystal Beauty by Didi. Ακολουθήστε μας σε Facebook, Instagram και TikTok για να μαθαίνετε πρώτοι τα νέα μας και τις προσφορές μας.
Πάμε να μπούμε, να πούμε καλημέρα σε όλους, να πιούμε το καφέ μας και να συζητήσουμε για προϊόντα ομορφιάς που θα μας κάνουν να είμαστε λαμπερές. Να δείξουμε ένα φανταστικό προϊόν, το οποίο είναι το ιαλουρονικό. Είναι η βάση για μένα, το βάζω πρωί βράδυ. Είναι απίστευτο. Μία αίσθηση φρεσκάδας. Όταν βάζουμε το ιαλουρονικό, σε τι μας βοηθάει? Είναι ένας ορός αντιγύρανσης που μας προσφέρει λαμπερή νεανική επιδερμίδα. Ορός ιαλουρονικού που πραγματικά όλοι και όλες το έχετε λατρέψει. Οι εντυπώσεις είναι καταπληκτικές γιατί πολύ απλά είναι ένας όρος που αγαπάτε τόσο πολύ και λατρεύετε. Ένας όρος που μας βοηθάει πέρα από την αντιγύρανση με τα χρόνια που χάνουμε το ιαλουρονικό μας και όλα αυτό όσο περνάνε τα χρόνια. Έτσι δουλευόμαστε με τον ορό και κάνουμε και κάποια γεμίσματα στο πρόσωπό μας. Άρα πάμε με ένα φανταστικό ορό αντιγύρανσης, ορός ιαλουρονικού που είναι στα 18 ευρώ. Μην περιμένετε. Στείλτε μήνυμα τώρα, παραγγείλτε τώρα. Ένας ορός που απλά δεν θα τον αφήσετε ποτέ. Το χρησιμοποιούμε πρωί, βράδυ, ορός ιαλουρονικού για αντιγύρανση, για ένα πρόσωπο νεανικό και ένα πρόσωπο που με τα χρόνια όσο χάνεται το ιαλουρονικό μας βοηθάει στα γεμίσματα του προσώπου μας. Ένας ορός που μπαίνει πρωί, βράδυ είναι ελαφρύς. Μας δροσίζει στο πρόσωπο και να πω ότι όλα μας τα προϊόντα δεν είναι λιπαρά που για μένα αυτό είναι το σημαντικότερο. Ένας ορός απίστευτος, αξίζει να τον αγοράσετε, να τον δοκιμάσετε και θα δείτε αμέσως τη διαφορά στο πρόσωπό σας και είναι μόνο στα 18 ευρώ και μην ξεχνάμε τη μαγική λέξη TikTok για έκπτωση μείον 10% και για αγορές άνω το 40 ευρώ έχουμε δωρεάν μεταφορικά. Μπείτε στο site μας Crystal Beauty by DD, καλέστε μας στο 211 40 45 874 και ελάτε, στείλτε μου ερωτήσεις να σας απαντήσω, γράψτε μου και εγώ είμαι εδώ για να σας απαντήσω. Αντί για πράιμερ στο μακιγιάζ. Ναι, εννοείται ότι μπορούμε να το βάζουμε για πράιμερ στο μακιγιάζ, εννοείται είναι ένας ορός φανταστικός, ο οποίος μπαίνει κατευθείαν, εγώ το λέω σε όλες και τις κυρίες και τους κύριους. Το βάζουμε σαν βάση. Είναι το καλύτερο προϊόν, ο ορός ιαλουρονικού για αντιγύρανση. Εννοείται ότι τον βάζουμε σαν πράιμερ πριν βαφτούμε. Μας προσφέρει ενυδάτωση, λάμψη και αντιγύρανση μέσα σε λίγα λεπτά και η τιμή του στα 18 ευρώ. Αξίζει πραγματικά να το δοκιμάσετε. Στείλτε μας μήνυμα, καλέστε μας στο 211 40 45 874. Θέλω να μου στείλετε, να με ρωτάτε καλημέρα στην Εφέλη μας. Εννοείται είναι ένας ορός που πραγματικά δεν θα τον αποχωριστείτε ποτέ, εμπιστευτείτε με. Όσες κυρίες και κύριοι το βάζουν, πραγματικά 2-2 τους παίρνουνε. Καλημέρα Εμμανουέλα μου, καλημέρα, μπήκες και εσύ στην παρέα μας. Λέμε Εμμανουέλα μου για τα προϊόντα, λέμε για το μαγικό ορό, ορός ιαλουρονικού, που είναι για αντιγύρανση. Είναι στα 18 ευρώ, το βάζουμε πρωί βράδυ, ένας ορός τόσο δυνατός που πραγματικά δεν θα τον αποχωρίζεστε. Και δεν ξεχνάμε τη μαγική λέξη TikTok για έκπτωση μείον 10%. Και έχουμε μεταφορικά δωρεάν για αγορές άνω το 40 ευρώ. Μπείτε στο εννοείται Μανουέλα μου, σε λίγες μέρες θα το πάρεις και πραγματικά θα τα δοκιμάσεις τα προϊόντα μας και θα τα λατρέψεις.
γιατί όντως είναι ωραία, κάνουν απίστευτη δουλειά και για τα άτομα που μπαίνουν τώρα στο live μέσα και δεν μας γνωρίζουν. Είμαστε ένα ελληνικό brand με ελληνικά προϊόντα, τα οποία φτιάχνονται σε ελληνικό εργαστήριο και όλα είναι φυτικά και αμέσως βλέπουμε ορατά αποτελέσματα από τις πρώτες και όλας χρήσεις. Καλημέρα από Σάμο, καλημέρα, καλημέρα. Δείχνουμε. Πάμε να δείξουμε μία κρέμα, την οποία είναι πραγματικά, τη λατρεύω. Μία κρέμα καταπληκτική, η οποία είναι για αντιγύρανση. Είναι πλούσια σε κολαγόνο ιαλουρονικό και διώχνει τις ρητιδούλες μας, διώχνει τις λεπτές γραμμές. Είναι μία κρέμα η οποία από την πρώτη εφαρμογή που θα βάλουμε κάτω από τα μάτια μας θα δούμε διαφορά πραγματικά στο βλέμμα μας, αλλά για μένα ο πιο τέλειος συνδυασμός είναι με αυτή τη μαγική εδώ μασκούλα, η οποία δεν ξεβγάζεται, μπαίνει επάνω από τη κρέμα. Η κρέμα, η γυραντική μας κρεμούλα είναι στα 29,90. Μία καταπληκτική τιμή, πραγματικά αξίζει να τη δοκιμάσετε, γιατί μας βοηθάει στην αντιγύραση σε ένα νεανικό, φωτεινό βλέμμα, σε συνδυασμό με τη μάσκα που δεν ξεβγάζεται, μπαίνει επάνω από την κρεμούλα και είναι στα 18 ευρώ. Περιέχει πεπτίδια, περιέχει καφεΐνη, εκχύλης μαγκουριού, που από την πρώτη χρήση με το που μπει κάτω από τα μάτια μας, θα νιώσουμε τη φρεσκάδα και τη λάμψη και είναι μόνο στα 18 ευρώ. Προλάβετε, είναι ένας πολύ ωραίος, δυνατός συνδυασμός για τα μάτια μας. Γιατί καλό είναι ότι όσο περνάνε τα χρόνια, πρέπει να βάζουμε προϊόντα για αντιγύραση, να περιποιούμαστε τα ματάκια μας και οι γυναίκες και οι άντρες, γιατί είναι το πρώτο σημείο που σπάει και σε γυναίκες και σε άντρες και φαίνεται η ηλικία μας. Άρα, πάμε δυνατά με οικονομικά και ωραία προϊόντα να δουλέψουμε, να έχουμε νεανικό, φρέσκο, λαμπερό βλέμμα. Πλησιάζουν, θα έρθουν οι γιορτές, πρέπει να προλάβουμε, να είμαστε ανανεωμένες, λαμπερές. Καλημέρα και από τη Δραπετσόνα. Παιδιά, να μου στέλνετε περιοχές από που είστε. Πάμε με δυνατά προϊόντα. Μία κρέμα ματιών στα 29,90, προλάβετε, είναι καταπληκτική η τιμή, και μία μάσκα που απλά δεν θα αποχωριστείτε ποτέ, εμπιστευτείτε με, και είναι στα 18 ευρώ. Είναι ένας τέλειος, δυνατός συνδυασμός για τα μάτια μας και πάνω απ' όλα οικονομικός, και θα δούμε και διαφορά. Μπείτε, παραγγείλτε. Καλημέρα και από Αυστρία, καλημέρα Χούγκο, καλημέρα. Να πούμε ότι σε όλες μας τις παραγγελίες που θα δώσετε μπορείτε να βάλετε τη λέξη TikTok για να έχουμε έκπτωση μείον 10% και να μας καλείτε στο 211 40 45 874. Εννοείται μπαίνετε στο site μας Crystal Beauty by Didi και δεν ξεχνάμε, μας ακολουθείτε σε Facebook, Instagram και TikTok. Καλημέρα, καλημέρα, να πούμε σε όσους μπαίνουν, να πούμε πάλι για τον ορό. Ένας ορός μαγικός, ένας ορός ιαλουρονικού για αντιγύραση που μας προσφέρει φρεσκάδα, λάμψη. Το βάζουμε πρωί, βράδυ και είναι στα 18 ευρώ. Πάμε να δείξουμε οικονομικά ωραία προϊόντα που θα δούμε διαφορά στο πρόσωπό μας και εννοείται πάντα φυτικά προϊόντα. Ορός ιαλουρονικού στα 18 ευρώ. Εννοείται ότι σε κάθε μας παραγγελία βάζουμε δώρο. Τα δωράκια μας είναι αυτή εδώ, η μαγική κύβη. Η κύβη που πραγματικά όλες και όλοι έχετε λατρέψει. Θα σας πω την αλήθεια και το ξέρετε όσοι έχετε παραγγείλει. Μοσχομυρίζουνε. Είναι κύβη απολεπιστική. Θέλω να τους δούμε. Είναι κύβη απολέπισης. Κάνουμε 2 με 3 φορές την εβδομάδα. Μοσχομυρίζουν απλά.
Μυρίζουν τόσο τέλεια που πραγματικά όλες και όλοι τα ξέρετε. Θέλετε να τα φάτε. Πραγματικά μου έχει τύχει να το πούμε και αυτό, έχουν πάει να τα φάνε γιατί νομίζουν είναι ζελεδάκια. Μυρίζουν τόσο ωραία. Έχουν τέτοιο άρωμα. Παιδιά, έχουν πάει να τα φάνε. Σε αυτό προσοχή. Είναι απολεπιστική κύβη προσώπου και όχι ζελεδάκια. Βάζουμε στο πρόσωπό μας 2 με 3 φορές την εβδομάδα για να κάνουμε απολέπιση. Η απολέπιση που μας βοηθάει να καθαρίσει καλά η επιδερμίδα μας, να ανοίξουν οι πόροι μας, ώστε όταν πάμε να εφαρμόσουμε τη κρέμα μας, να διεισδύει καλύτερα στην επιδερμίδα μας για να έχουμε το τέλειο αποτέλεσμα. Πάντα σε όλες τις παραγγελίες έχουμε δώρο αυτά τα μαγικά λατρεμένα κυβάκια και όσες τα έχετε δοκιμάσει θέλω να στείλετε μήνυμα να πείτε πώς σας έχουν φανεί αυτά τα κυβάκια. Αλλά υπάρχει και κάτι που το λέμε και είχαμε πει θα τα περάσουμε στο κατάστημα. Βέβαια ακόμα δεν τα έχουμε περάσει. Που είναι αυτά τα λατρεμένα μαγικά κυβάκια. Είδατε μέχρι κι εγώ είναι αυτά τα μπαλάκια πάγου, είναι λατρεμένα, είναι απίστευτα, τα βάζουμε στην κατάψυξή μας. Και σε κάθε εφαρμογή όταν θα βάλουμε το ιαλουρονικό, όταν θα βάλουμε τη μάσκα μας ή τη κρέμα μας, περνάμε αυτά τα μπαλάκια στο πρόσωπό μας, κάτω από τα μάτια, σε όλο το πρόσωπο και εννοείται στο λαιμό. Τι κάνουμε? Από το πάγο μας κάνει σύσφυξη, ανόρθωση περιγράμματος προσώπου και έτσι και τα προϊόντα μας μπαίνουν πιο βαθιά στην επιδερμίδα μας, έχουν καλύτερη απορρόφηση, άρα αυτά τα μπαλάκια είναι καταπληκτικά. Προλάβετε, στείλτε μήνυμα, δώστε τις παραγγελίες σας, καλέστε μας στο 211 4045 874, μπείτε στο site μας Crystal Beauty by DD και μην ξεχνάμε αυτά τα υπέροχα μπαλάκια, είναι και ροζουλί, το αγαπημένο μου χρώμα εννοείται. Είναι μπαλάκια πάγου που πραγματικά μας βοηθάνε για σύσφυξη, ανόρθωση περιγράμματος προσώπου και μας βοηθάνε και στις κρέμες. Δεν τα έχω δει, ναι. Η αλήθεια είναι ότι δεν τα έχω περάσει ακόμα στο κατάστημα και έχουμε πει θα τα περάσουμε. Είναι μπαλάκια πάγου που πραγματικά κάνουν απίστευτη δουλειά και κάτω από τα μάτια γιατί μας βοηθάνε σε ειδήματα, όταν τα ματάκια μας είναι πρισμένα στις σακουλίτσες, γενικά σε όλο μας το πρόσωπο, είναι για ανόρθωση περιγράμματος προσώπου σύσφυξη. Άρα πάμε με αυτά. Όχι, τα έχουμε μόνο σε ροζ. Αυτά τα μπαλάκια τα έχουμε σε ροζ γιατί είναι το αγαπημένο μου χρώμα. Είναι σε ροζ, είναι απίστευτα. Θέλω να τα δοκιμάσω. Ματίνα μου, καλημέρα, καλημέρα. Και να σου πω και από εδώ τα χρόνια μου πολλά για χθες, να είσαι πολύχρονη. Πραγματικά να σε χαιρόμαστε και να σε χαίρονται και οι δικοί σου. Αυτά τα μπαλάκια είναι έρωτας, Ματίνα μου, τα λατρεύεις, τα λατρεύεις. Είναι καταπληκτικά. Είναι μπαλάκια που πραγματικά δροσίζουν τόσο πολύ την επιδερμίδα μας, παίρνουν ειδήματα, μας κάνουν σύσφυξη περιγράμματος προσώπου και σίγουρα πολύ καλύτερη απορρόφηση στις κρέμες μας. Πρέπει όσοι δεν τα έχετε δοκιμάσει να μου στείλετε μήνυμα, να δώσετε την παραγγελία σας και απλώς θα τα λατρέψετε με το που τα παραλάβετε, πραγματικά θα τα λατρέψετε. Και θέλω να πω ότι σε όλες τις παραγγελίες δίνουμε δώρο τους κύβους τους απολεπιστικούς που πραγματικά μοσχομυρίζουν. Πραγματικά το άρωμά τους είναι μεθυστικό, είναι πάρα πολύ ωραίο. Προσοχή, δεν τα τρώμε, τα βάζουμε στο πρόσωπο για απολέπιση. Συν που σε κάθε παραγγελία βάζουμε και δειγματάκια. Θέλω να μπείτε, να μας γράψετε ερωτήσεις. Το πάγο λοιπόν καλό είναι, θα βάζουμε πρώτα τη κρεμούλα μας στο πρόσωπό μας και μετά, μόλις εφαρμόσουμε τη κρέμα, με τα μπαλάκια περνάμε από πάνω
κάτω από τα ματάκια, σε όλο το πρόσωπο και το λαιμό. Ναι, πραγματικά ο πάγος κάνει και καλύτερη δουλειά. Πιστέψτε με, εμπιστευτείτε με, είναι θαυματουργά λατρεμένα μπαλάκια. Μπαίνει μετά τη κρέμα, μπορούμε είτε να τη βάλουμε μετά από κάθε εφαρμογή να χρησιμοποιήσουμε το πάγο, είτε στο τέλος της ρουτίνας μας μπορούμε στο τελικό στάδιο να περάσουμε το πάγο. Ναι, αυτό να το πούμε ότι όντως κάνουν απίστευτη δουλειά και στο ντεκολτέ. Ο πάγος μπαίνει παντού, δηλαδή πρόσωπο, λαιμό, ντεκολτέ, μα τι έχεις δίκιο να το πούμε ότι μας βοηθάνε και στις ρητίδες σε όλα, όντως και στο ντεκολτέ. Άρα μην ξεχνάμε αυτά τα αγαπημένα λατρεμένα μπαλάκια πάγου που πραγματικά κάνουν θαύματα. Θέλω να μπείτε, να μου στέλνετε μηνύματα. Είπαμε για τις κρεμούλες μας, πάμε μία φορά ακόμα να τα θυμηθούμε. Κρέμα ματιών για αντιγύρανση. Μία κρέμα πλούσια σε κολαγόνο και ιαλουρονικό που μας βοηθάει στις ρητίδες και στις λεπτές γραμμές. Αμέσως μας προσφέρει φωτεινότητα και λάμψη κάτω από τα μάτια και είναι στα 29,90. Κάντε ένα δώρο στον εαυτό σας. Ένα δώρο το οποίο θα το λατρέψετε και θα δείτε ένα ανανεωμένο και λαμπερό βλέμμα μαζί με τη μάσκα ματιού που είναι στα 18€, η οποία είναι με καφεΐνη, εκχύλης μαγκουριού, μας προσφέρει την απόλυτη λάμψη κάτω από τα μάτια και με έναν πολύ οικονομικότατο τρόπο. Πάμε στα 29,90 και 18€ η μασκούλα και γράψτε τη λέξη TikTok για μείον έκπτωση 10%. Είναι προϊόντα πραγματικά που θα αγαπήσετε, θα λατρέψετε. Γι' αυτό σας ξεκίνησα στο σημερινό live με προϊόντα πιο οικονομικά, τα οποία θα δούμε διαφορά. Πάμε σε λίγο πιο προσιτές τιμές, ώστε να μπορέσετε να γνωρίσετε τα προϊόντα μας και πάμε να δείξουμε μία κρέμα. Θέλω να μπείτε να γράψετε, πραγματικά όσοι την έχετε δοκιμάσει, Lotus. Μία κρέμα αναπλαστική, μία κρέμα αντιγύρανσης, μία κρέμα η οποία είναι για όλες τις ηλικίες, για όλους τους τύπους δέρματος, μία κρέμα που δεν είναι καν λιπαρή, μας βοηθάει, μας αναπλάθει, μας κάνει ανανέωση κυτάρων, μία κρέμα η οποία τη λατρεύετε όλες και όντως κάνει απίστευτη δουλειά στο πρόσωπό μας, Lotus, και είναι στα 35€. Και εδώ να πω, επειδή είναι μία κρέμα αναπλαστική που μας βοηθάει, να πούμε ότι επειδή πολλές με ρωτάτε, και γι' αυτό τώρα έρχομαι εδώ να απαντήσω σε αυτή την ερώτηση, είναι για γυναίκες που είναι σε εγκυμοσύνη, είτε και μετά την εγκυμοσύνη, που δημιουργούνται ραγάδες. Ξεκινάμε όταν παίρνουμε κιλά στην εγκυμοσύνη και αυτά. Κάνουμε πρόληψη, πρέπει να τη χρησιμοποιούμε. Εννοείται τα προϊόντα μας είναι 100% φυτικά. Άρα δεν έχουμε κάποιο πρόβλημα να τα χρησιμοποιήσουμε κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης μας. Είναι φυτικά προϊόντα, μία κρέμα αναπλαστική που μπαίνει σε πρόσωπο και σώμα και κάνει θαύματα και είναι μόνο στα 35€. Μπείτε, παραγγείλτε τώρα. Μην χάσετε αυτή την προσφορά, είναι στα 35€ και μην ξεχνάμε το κωδικό TikTok για έκπτωση μείον 10%. Μπαίνετε στο site μας Crystal Beauty by DD και μας καλείτε στο 211 40 45 874. Η Lotus μαζί με τη ρετινόλη, ναι. Είναι, Ματίνα μου, αυτό ναι. Η αλήθεια είναι ότι ο πιο τέλειος άρτιος συνδυασμός για το πρόσωπό μας που όλες έχετε αγαπήσει και λατρέψει και εννοείται είναι και από τα best seller της εταιρείας μας, είναι η ρετινόλη. Ρετινόλη B3. Είναι η πιο δυνατή στην αγορά αυτή τη στιγμή. Όσες την έχετε γνωρίσει, πραγματικά τη λατρεύετε. Είναι η βασίλισσα της αντιγύρανσης. Κάνει θαύματα. Είναι ένας σωρός ο οποίος
είναι για αντιγύρανση. Είναι με το υψηλότερο ποσοστό αυτή τη στιγμή στην αγορά σε συγκέντρωση ρετινόλης. Κοιτάξτε, δεν ξέρω αν φαίνεται στο χέρι μου. Είναι ένας ορός που έχετε λατρέψει, το χρησιμοποιούμε βράδυ. Η ρετινόλη μπαίνει μόνο βράδυ. Είναι ορός που τον βάζουμε τη νύχτα και πραγματικά το πρωί ξυπνάμε με άλλη επιδερμίδα. Σε συνδυασμό με τη Lotus μία κρέμα ανάπλασης θα δούμε ορατά αποτελέσματα από τις πρώτες εφαρμογές. Κρέμα αναπλαστική στα 35€, συν έχουμε τη ρετινόλη, τη βασίλισσα της αντιγύρασης στα 35€. Και να πούμε ότι όντως Ματίνα το πρωί βάζουμε και τη βιταμίνη μασέ, που λίγα κορίτσια από εσάς την έχετε γνωρίσει, που είναι ένα πολύ ωραίο προϊόν, φανταστικό. Είναι απίστευτη, η συσκευασία την αλλάξαμε τον ορό ρετινόλης, γιατί έπρεπε να είναι η βασίλισσά μας. Είναι στα 35€, είναι ένας ορός απίστευτος, που πραγματικά θα δούμε διαφορά από τις πρώτες και όλες εφαρμογές και είμαστε με το υψηλότερο ποσοστό συγκέντρωσης ρετινόλης στην αγορά αυτή τη στιγμή. Γι' αυτό και το λατρεύετε. Μπείτε, κάντε τις παραγγελίες σας, στείλτε μας μήνυμα ή καλέστε μας στο 211 40 45 874 και ήδη έχουν ξεκινήσει τα τηλέφωνα από ό,τι ακούτε, ήδη έχουν ξεκινήσει να μας παίρνουνε. Καλέστε μας όπως κάνετε τώρα στο 211 40 45 874 και να μην ξεχνάμε και για τις τηλεφωνικές παραγγελίες ισχύει η έκπτωση μείον 10%. Είτε είναι τηλεφωνικά, είτε είναι μέσα στο site μας ή αυτή τη στιγμή δώσετε την παραγγελία σας που είμαστε live, ισχύει αυτή η έκπτωση μείον 10% με τη λέξη TikTok. Πάμε να πούμε καλημέρα στα άτομα τα καινούρια που μπαίνουν μέσα και μας παρακολουθούν. Πάμε να πούμε ωραία προϊόντα για αντιγύραση. Πάμε για τη Lotus, μία κρέμα ανάπλασης, ανανέωση κυττάρων που είναι στα 35€. Είναι μία φανταστική κρέμα που μπαίνει και στο πρόσωπο αλλά και στο σώμα. 35€ προλάβετε, πραγματικά αξίζει να τη δοκιμάσετε σε συνδυασμό με τη βασίλισσα της αντιγύρασης, γιατί πλέον όλα μας τα κορίτσια και τα αγόρια είναι ψαχμένα, μαθαίνουν, όλοι θέλουν να βάλουν ρετινόλη στο πρόσωπό τους, αλλά για μένα η δικιά μας είναι καλύτερη, γιατί είμαστε στο υψηλότερο ποσοστό συγκέντρωσης ρετινόλης, άρα παίζουμε πολύ δυνατή μπάλα στο πρόσωπό μας, πάμε δυνατά στην αντιγύραση και είναι στα 35€, προλάβετε, είναι στα 35€. Και πραγματικά τα προϊόντα μας όντως μυρίζουν και ωραία. Πάμε να δείξουμε, θα ασχοληθούμε σήμερα πιο πολύ με τα ματάκια, γιατί θέλω να είμαστε λαμπεροί και λαμπερές. Τώρα που θα έρθουν σιγά σιγά οι γιορτές, πρέπει το βλέμμα μας να είναι φρέσκο, νεανικό και λαμπερό. Πάμε να δείξουμε για τα ματάκια. Αι Booster Creme με βλαστοκύτταρα. Είναι σε μορφή τζελ, όχι κρεμώδης, αλλά είναι μορφή τζελ. Πραγματικά είναι απίστευτη, θέλω να το δούμε. Είναι μορφή τζελ, βάζουμε κάτω από τα μάτια, απορροφάτε αμέσως και αρκούνε μόνο 10 με 15 λεπτά, ώστε το βλέμμα από κάτω να αποκτήσει τη φωτεινότητά του. Τη χρησιμοποιούμε πρωί και βράδυ, δεν ξεχνάμε πρωί και βράδυ και θα δείτε μέσα σε μία εβδομάδα 15 μέρες διαφορά στα μάτια σας. Εξαφανίζουμε ρητιδούλες, σακούλες, μαύρους κύκλους που είναι πολύ σημαντικό και για τις γυναίκες και για τους άντρες να έχουμε λαμπερό και νεανικό βλέμμα. Και το δίνει σε καταπληκτική τιμή, είναι στα 39 και 90. Πάμε δυνατά, πάμε να κάνουμε ένα φωτεινό, λαμπερό πρόσωπο και βλέμμα, που για μένα αυτό είναι το σημαντικότερο, να δείξουμε, γιατί δεν το πετυχαίνουμε.
μισέ. Γυρνάω εκεί. Eye Booster. Είναι gel βλαστοκυτάρων, το οποίο μας βοηθάει στην αντιγύραση. Αμέσως λίγα λεπτά αρκούν για τη φωτεινότητα και τη λάμψη κάτω από τα μάτια μας. Αν βέβαια εννοείται έχουμε και τα μαγικά μας τα μπαλάκια, εκεί ο συνδυασμός είναι ο πιο τέλειος και έρχεται η απογείωση απλά στα μάτια σας. Eye Booster μαζί με τα μπαλάκια παγού. Αν θέλετε το τέλειο και άρτιο αποτέλεσμα μόνο στα μάτια σας. Μπείτε, στείλτε μήνυμα, δώστε τις παραγγελίες σας και καλέστε μας στο 211 40 45 874. Είναι πάρα πολύ ωραία για τα μάτια και οικονομικό είναι αυτό το τζελ. Είμαστε στα 39,90. Πάντα να πούμε, δίνουμε δωράκι τους απολεπιστικούς κύβους προσώπου που είναι μαγικοί. Μοσχομυρίζουνε, είναι αγάπη, είναι λατρεία, είναι έρωτας για όσους τα έχετε δοκιμάσει. Αλήθεια αυτά. Δεν είναι ζελεδάκια, είναι απολεπιστική κύβη. 2 με 3 φορές την εβδομάδα στο πρόσωπό μας. Και η λάμψη και η ενυδάτωση που μας προσφέρουν και μας βοηθάνε και στην αντιγύραση, αυτό να το πούμε, πολύ σημαντικό. Θες να τα φας, πραγματικά αξίζει να τα δοκιμάσετε, γιατί μιλάμε για ένα ελληνικό brand, με ελληνικά φυτικά προϊόντα. Για όσους μπαίνετε και μας βλέπετε αυτή τη στιγμή, είμαι η Δήμητρα Δελιγιαννίδη. Τα προϊόντα μας φτιάχνονται σε ελληνικό εργαστήριο, είναι όλα φυτικά και πραγματικά από τις πρώτες εφαρμογές, αυτό που λέμε, αυτό και θα δείτε, γι' αυτό και μένουν όλοι ευχαριστημένοι, να το πούμε, και τα κορίτσια και οι άντρες μας βλέπουν ένα πρόσωπο διαφορετικό από τις πρώτες κιόλας χρήσεις. Πάμε δυνατά να δείξουμε μία πραγματικά. Πάμε πάλι στα μάτια, το έχετε δει σήμερα, πάμε πολύ μάτια. Γιατί θέλω να είμαστε λαμπεροί και λαμπερές τώρα για τα Χριστούγεννα. Πρέπει να κάνουμε προετοιμασία, πρέπει να έχουμε ένα βλέμμα πολύ νεανικό και φρέσκο. Πάμε στη lifting ματιών. Lifting ματιών που απλά είναι ένας έρωτας. Πραγματικά είναι η σιωτική μας. Εξαφανίζει ρητίδες, σακούλες και μαύρους κύκλους. Και το μαγικό ποιο είναι? Αυτό εδώ το μηχάνημα, το οποίο, δεν ξέρω αν ακούγεται, θα το βάλω εδώ στο μικρόφωνο, ακούτε τις δονήσεις. Είναι ένα μηχάνημα με δονήσεις, το οποίο μας βοηθάει. Καταρχήν βγάζουμε λίγη ποσότητα για να το εξηγήσουμε, γιατί και αυτό με ρωτάτε πώς τη χρησιμοποιούμε. Να πούμε, πιέζουμε εδώ πέρα, βγάζουμε λίγη ποσότητα και βάζουμε κάτω από τα μάτια. Πάντα κάνουμε, μην ξεχνάμε, κυκλικές κινήσεις, βάζουμε κάτω από τα μάτια και πάντα προς τα έξω, στο πόδι της χήνας. Δεν ξεχνάμε και για τους άντρες ένα πολύ καλό tips, μεσόφριο. Και άμα έχουμε στο μέτωπο ρητιδούλες, είναι το καλύτερο, πάντα κυκλικά και πάντα όλες οι κινήσεις, ό,τι και αν κάνουμε, είναι προς τα έξω. Διώχνουμε προς τα έξω. Βλέπουμε διαφορά εδώ στο μεσόφριο. Οι άντρες την έχετε λατρέψει, έχετε τρελαθεί. Βλέπουμε αποτελέσματα από τις πρώτες κιόλας χρήσεις και γι' αυτό τη λέμε ισιωτική. Ισιώνει τα πάντα. Κάνει ανόρθωση βλεφάρου και γι' αυτό λέγεται lifting ματιών. Δεν δώσαμε έτσι τυχαία το όνομα αυτό. Μας κάνει lifting. Ανόρθωση βλεφάρου, που είναι το σημαντικότερο για τα μάτια μας. Άρα βάζουμε κάτω από τα μάτια, στο πόδι της χήνας, κάτω εδώ στο κοκαλάκι που λέμε στο φρύδι. Να ακούσουμε. Μας παίρνετε, είδατε, έχουμε και τα τηλέφωνα να μας παίρνετε. Ναι, όποια έχει κοπέλα έχει θέμα στο μεσόφριο, ναι, γιατί δεν είναι μόνο για άντρες, σωστά Ματίνα, γιατί και για γυναίκες, είναι και για γυναίκες και για άντρες. Μπαίνει στο μεσόφριο, μπαίνει στο μέτωπό μας. Και μπαίνει και στο φύλλο. Και, πού?
Τη βάζουμε και στο ψυγείο. Εννοείται, τη βάζουμε, ναι. Θέλω αυτό να το πούμε, ότι όλα μας τα προϊόντα μπαίνουν στο ψυγείο για μία έξτρα δόση δροσιάς, ώστε και το πρόσωπό μας θα είναι ακόμα πιο φρέσκο. Και καλύτερη διατήρηση του προϊόντος. Και καλύτερη διατήρηση στα προϊόντα μας. Ναι. Μπαίνουνε, ναι, εννοείται, τα βάζουμε στο ψυγείο, γιατί είδατε τώρα μας ρωτάτε, ναι, μπαίνουνε και στο ψυγείο. Στη συντήρηση και είναι καταπληκτική. Lifting ματιών για ανόρθωση βλεφάρου. Λοιπόν, θα πω τώρα κάτι, γιατί θα δώσω μία προσφορά, η οποία όμως θα είναι μόνο για τώρα. Με σχέμο. Λοιπόν, στο site μας είναι στα 59 και 90. Ωραία. Αυτή τη στιγμή όσοι δώσετε την παραγγελία σας τώρα, πόσο θα τη δώσουμε? Στα 49. Μπείτε τώρα, προσφορά, Σωστά δεν λέω, μεσιέ, για δες, γιατί νομίζω δίνουμε, είμαστε στα 59. Είμαστε στα 59 και για λίγη ώρα, πώς είμαστε στο live, έχουμε 44 λεπτά. Όσοι την παραγγείλετε τώρα, προσφορά στα 49 ευρώ. Μόνο για τώρα στο live. Μας καλείτε στο 211 40 45 874. Δίνουμε καταπληκτική προσφορά. Γιατί? Επειδή ξέρετε ότι έχω αδυναμία και στις γυναίκες, τις λατρεύω και θέλω να είστε λαμπερές τώρα στις γιορτές, ξέρω ότι και οι εποχές είναι δύσκολες και εννοείται υπάρχουν πάρα πολλά έξοδα σε όλους. Πάμε λίγο να φτιάξουμε τη διάθεση και στη κάθε κυρία και στο κάθε κύριο και να δώσουμε αυτή την προσφορά μόνο για αυτό το live στα 49. Όχι παρακάτω. Όχι παρακάτω, στα 49 ευρώ. Πάμε δυνατά, lifting ματιών, στα 49 ευρώ μόνο τώρα στο live. Προλάβετε, καλέστε μας. Εννοείται, παιδιά, είναι φοβερή προσφορά. Είναι μία... 79. Λοιπόν, ακριβώς, να ξέρετε, αυτή η κρέμα lifting ματιών είναι στα 79 ευρώ. Την είχαμε βάλει προσφορά στα 59 για να τη γνωρίσετε, αλλά επειδή θα έρθουν οι γιορτές και πρέπει να είμαστε λαμπερές και λαμπεροί, στα 49 ευρώ μόνο για τώρα, στο live. Δεν έχουμε και Black Friday ακόμα. Και δεν έχουμε και Black Friday, αυτό να το πούμε, άρα πάμε... Εμείς κάνουμε πάντα Black Friday. Εμείς εννοείται κάνουμε πάντα Black Friday και πάμε στα 49 ευρώ. Και τι κάνουμε? Διώχνουμε ρητίδες, σακούλες, μαύρους κύκλους και κάνουμε ανόρθωση βλεφάρου, lifting ματιών μόνο για αυτό το live στα 49 ευρώ. Μπείτε να προλάβετε πραγματικά μία κρέμα η οποία έχει το μηχανισμό να ακούσουμε με δονήσεις. Θέλω να το ακούσουμε. Κάνουμε δονησούλες. Μπαίνει κάτω από τα μάτια, κυκλικές κινήσεις. Πίσω στο πόδι της χήνας, εδώ κάτω από το κοκαλάκι στο φρύδι, με σόφριο και μέτωπο. Και είναι στα 49 ευρώ. Και να βάλουμε και καμιά μασκούλα μαζί. Λοιπόν, για δώρο. Όχι, ήρεμα. Λοιπόν, πολύ... Για μετά τη... Εννοείται, μετά τη lifting ματιών. Για θεραπεία. Ναι, η καλύτερη για μένα. Πού μπορούμε να πάμε? Πάμε στα μάτια, lifting ματιών. Πόσο έχει η μασκούλα? Η μασκούλα είναι στα 18 ευρώ. Αυτή η μασκούλα που θες να τη φας, lifting προσώπου μέσα σε λίγα λεπτά, μόνο με 18 ευρώ. Είναι πολλά 18 ευρώ. Δεν είναι. Είναι 18 δεν αξίζει ευρώ. Κάθε γυναίκα 18 ευρώ. Ακριβώς, κάθε γυναίκα αξίζει 18 ευρώ να διαθέσει για το πρόσωπό της. Να γίνει λαμπερή, ανανεωμένη. Έχουμε σε μόνο λίγα λεπτά, 10 λεπτά με 1/4 αρκούν για να έχουμε το FA lifting με το που μπει στο πρόσωπό μας καλά. Θέλω να γράψουν τα κορίτσια που τη ξέρουνε. Κοιτάξτε χρωματάκι ροζουλί, φραουλίτσα.
μοσχομυρίζει. Είναι έρωτας από την πρώτη ματιά. Όλες οι γυναίκες την έχετε λατρέψει και θέλω να πω το σημαντικότερο, ότι μπαίνει και κάτω από τα μάτια. Μπαίνει κάτω από τα μάτια, σε όλο το πρόσωπο και το Καρπούζι λαιμό. δεν έχουμε, γιατί εγώ θέλω καρπούζι. Δεν έχουμε καρπούζι. Έχουμε καρπούζι. Έχουμε και καρπούζι, βγαίνουν σε 6 απίστευτα αρώματα. Ούτε. Να το δούμε. Να τα δούμε. Λοιπόν, έχουμε τη Tropical. Ένα άρωμα πολύ ωραίο, τροπικό. Μελί, μεγάλα. Ένα άρωμα το οποίο μας βοηθάει για ενυδάτωση, αντιγύραση, θρέψη. Το είναι σαν πρωινό, όπως έχουμε το πρωινό μας. Είναι ακριβώς σαν πρωινό. Θες να το φας. Μέλι μεγάλα, μοσχομυρίζει. Αυτά να τα πούμε. Άρα όπως κάνουμε το πρωινό μας, έτσι κάνουμε και την πρωινή μας ρουτίνα. Ακριβώς, έτσι κάνουμε και την πρωινή μας ρουτίνα. Μέλι, μεγάλα, πραγματικά θες να το φας. Πού μας βοηθάει? Ενυδάτωση, αντιγύραση, θρέψη, αλλά και για άτομα με ακμή και ειδικά και παιδιά, επειδή τα προϊόντα μας είναι φυτικά, μπορούμε να τα χρησιμοποιούμε και στα παιδιά που αρχίζουν να έχουν θέμα με ακμή. Άρα βοηθάει σε κοκκινίλες, εκζέματα, θέματα ακμής. Ξυπνάμε με ένα δέρμα σαν μωρό. Εγώ τη βάζω κάθε βράδυ και το πρωί ξυπνάω με επιδερμίδα μωρού και μοσχομυρίζει. Και είναι στα 18€, να τα λέμε αυτά με σχέ Δεν μου. αξίζεται 18€. 18€ αξίζει κάθε γυναίκα, ο κάθε άντρας να τα διαθέσει για να ανέβουμε ψυχολογικά, να είναι το πρόσωπό μας λαμπερό. Μόνο με 18€. Και εμένα μου αρέσει η σοκολάτα, δεν έχουμε σοκολάτα. Α, ναι. Όταν είσαι τη σοκολάτα, πας εδώ, μου σοκολάτας. Και το μαγικό ποιο είναι? Ότι είναι μαύρη σοκολάτα. Μαύρη σοκολάτα στοχεύει στην αντιγύραση. Να τα λέμε και αυτά. Πάμε. Και σοκολάτα και φράουλα και τρόπο. Και τι άλλο? Άλλοι δεν έχουμε, και άλλοι δεν έχουμε. Έχουμε πολλά. Να δείξω λίγο τη σοκολάτα, θέλω να τη δείξω. Γιατί όσοι και όσες την έχετε πάρει, μέσα, πέρα από το χρώμα που είναι το σοκολατένιο, βρίσκουμε και κομματάκια σοκολάτες. Δεν την τρώμε. Όχι, δεν την τρώμε. Είναι, κοίτα, μεθυστική. Είναι μια μεθυστική μάσκα σοκολάτας που πραγματικά θες να τη φας, τη βάζεις στο πρόσωπο για αντιγύραση, για θρέψη, για ενυδάτωση. Δεν τη τρώμε, εννοείται δεν τη τρώμε. Έχει υπέροχο άρωμα που διαρκεί όντως. Σοκολάτα μόνο, νεφελή. Είναι καταπληκτική. Θες να τη φας, να τη φας και έχει και κομματάκια σοκολάτας και μιλάμε για μαύρη. Το τονίζω, μαύρη σοκολάτα που είναι για αντιγύραση. Είναι θεϊκή μεθυστική. Και πώς κάθε πρωί τα βάζουμε αυτά? Λοιπόν, τώρα πώς τα χρησιμοποιούμε? Δεν θα πω ψέματα, το πρωί βάζω φραουλίτσα γιατί θέλω να έχω το εφέ lifting. Το τράβηγμά μου, όπως και κάθε γυναίκα και άντρας θέλουμε να είμαστε τσίτα. Όπως κάνουμε το πρωινό μας, δεν βάζω ψωμί φράουλα, θα βάζω και φράουλα. Ακριβώς, και βάζουμε φραουλίτσα. Το βράδυ εγώ θα βάλω τώρα ή μέλι μεγάλα ή σοκολάτα πριν κοιμηθώ, δηλαδή θα κάνω τη βραδινή μου ρουτίνα. Θα βάλω το eye booster ματιών, το eye booster. Μετά βάζω τη lifting στα ματάκια μου, εννοείται, δεν τη ξεχνάω. Ωραία. Βάζω τη φραουλίτσα μου και εννοείται το μυστικό μου. Που πολλοί με ρωτάτε τι κάνω. Έρχομαι να σας απαντήσω. Botox. Botox όμως όχι ενέσιμο. Botox με φυσικό τρόπο. Με Snap 25. Δηλητήριο κόκκινου σκορπιού. Με βούτυρο καριτέ, βιταμίνη Α και Ε. Έχουμε αποτέλεσμα φυσικό, χωρίς πόνο και ανώδυνα και οικονομικά, να το πούμε και αυτό, οικονομικότατα, στα 49 και 90. Πες για τη βιταμίνη Σ. Καλημέρα Τούλα μου, καλημέρα. Φτάσαμε στην ναυαρχίδα που πραγματικά είναι η κρέμα Botox. Μία κρέμα η οποία πέρα από το άρωμα, πέρα από την υφή, έχουμε το αποτέλεσμα Botox ανώδυνα, χωρίς ενέσεις, βούτυρο καριτέ, βιταμίνη Α και Ε και Snap 25 δηλητήριο
κόκκινου σκορπιού. Καλά ακούσατε, μην παραξενεύεστε, καλά ακούσατε, δηλητήριο κόκκινου σκορπιού. Δεν είναι... Αληθινού σκορπιού. Αληθινού εννοείται. Ακούγεται από εμάς όμως, γιατί ακούγεται και άλλο γενικά. Ακριβώς, αυτό να το πούμε και αυτό είναι το πιο σωστό όντως. Και ό,τι πληρώνεις παίρνεις. Αυτό θέλω να το πω γιατί υπάρχουν παιδιά, έχουν βγει απομιμήσεις που είναι και ανάλογα της τιμής και θα έρθουν να μου πούνε Δήμητρα, εσύ την έχεις στα 49-90, όμως ό,τι πληρώνεις παίρνεις. Γιατί πάντα σε όλα παίζει μεσία μου το ποσοστό συγκέντρωσης που βάζεις μέσα. Ακριβώς, γι' αυτό και έχουμε αυτό το αποτέλεσμα, δηλαδή να μην κάνουμε το επεμβατικό το ενέσιμο, να μην νεκρώσουμε τον μη του προσώπου μας, αλλά τον κοιμίζουμε. Και εδώ έρχεται αυτή η μαγική κρέμα με δηλητήριο κόκκινου σκορπιού, εκεί που μπορούμε στα ποσοστά που μας επιτρέπεται να βάλουμε, το έχουμε φτάσει οριακά, ώστε να έχουμε το αποτέλεσμα Botox. Γιατί όπως το λέω υπάρχουν οι απομιμήσεις, αλλά δεν μπορεί μία κρέμα κάτω το 49 και 90 να μας κάνει την ίδια δουλειά που κάνει η δικιά μας. Γιατί αυτό είναι πολύ σημαντικό να το πούμε, ότι ό,τι πληρώνεις παίρνεις. Και πραγματικά. Είναι δικός μας το Red Scorpion. Και το Red Scorpion, αυτό να το πούμε, είναι μόνο από το Crystal Beauty by DD. Είμαστε οι πρώτοι που βγάλαμε αυτή τη κρέμα, γιατί μετά εννοείται στην Ελλάδα, μετά ήρθαν και οι απομιμήσεις, να το πούμε και αυτό. Για να μην μπερδεύονται, ότι νομίζουν είναι δικιά μου. Αυτό είναι το πιο σωστό, για να μην μπερδεύονται, γιατί κάποιοι έχουν πάει και βγάζουν και το μπουκαλάκι μας, να το πούμε και αυτό, με την ίδια συσκευασία, αλλά με άλλη επωνυμία, άρα μην μπερδευόμαστε. Crystal Beauty by DD, με τη μοναδική του σύνθεση που μόνο το Crystal Beauty έχει βγάλει, είμαστε πρώτοι και κάνουμε το τέλειο αποτέλεσμα. Να πούμε τι μας ρωτάνε, εκτός ότι ενυδατώνει τέλεια, εξαφανίζει κύκλους. Πες όμως ότι είναι άλλο το επεμβατικό το Botox και άλλο το δικό μας. Αυτό να το πω. Αυτό να το πούμε, να μην μπερδεύεστε, ότι άλλο είναι το Botox το ενέσιμο, το οποίο θα μας νεκρώσει το μη, το οποίο θα πονέσουμε, θα δώσουμε λεφτά αρκετά, θέλουμε κάποιες μέρες μέχρι το πρόσωπό μας να λειτουργήσει το Botox. Αλλά και πέρα από αυτό, η αλήθεια είναι δεν ξέρουμε τι βλάβες μπορεί να μας προκαλέσει. Δεν ξέρουμε αν θα πάμε στα σωστά χέρια, αν θα το τοποθετήσουν σωστά, μας κάνουν κάποια ζημιά. Γιατί είχα πελάτες. Δεν είμαστε κατά όμως, απλά άλλο το προϊόν μας. Κατά δεν είμαστε, αλλά είχαμε και περιπτώσεις που έχουμε ακούσει που πάθανε και μόνιμη βλάβη από Botox, από ενέσιμο. Άρα καλό είναι να πάμε με φυσικό τρόπο, με τη κρέμα μας. Μόνο από το Crystal Beauty by DD, βούτυρο καριτέ, βιταμίνη Α και Ε και Snap 25, δηλητήριο κόκκινου σκορπιού, στα 49 και 90 προλάβετε. Πάμε να... Ναι, Τούλα μου τι θες την Botox. Η αλήθεια είναι ότι θα έρθουν πολλοί και θα μας πούνε πολλά. Αυτό ναι, σε κάθε live θα μπει ο καθένας, θα πει το δικό του. Ποτέ δεν θα έκανα Botox, θα έβαζα κάτι φυσικό στο πρόσωπό μου, γιατί το ψεύτικο φαίνεται, δεν μου αρέσουν ούτε τα ενέσιμα. Είναι μία κρέμα καταπληκτική που όσοι γράφουνε και μέσα και σχολιάζουν, κορίτσια μας, την έχουν δοκιμάσει και όντως έχουν δει διαφορά στο πρόσωπό τους και γι' αυτό τη λέμε και την ναυαρχίδα. Το Crystal Beauty by DD είναι μία κρέμα η οποία κάνει θαύματα. Πάμε, γράψτε μας. Είναι μία κρέμα υπέροχη στα 49 και 90. Να γυρίσουμε στις μασκούλες μας, οι οποίες είναι στα 18 ευρώ. Είναι ό,τι καλύτερο να κάνετε δώρο για τον εαυτό σας. Είναι προσιτές σε τιμές, μιλάμε για φυτικά προϊόντα. Εννοείται ότι από τις πρώτες εφαρμογές αυτό που τάζουνε το κάνουνε και είναι στα 18 ευρώ. Θες να τις φας. Είναι μάσκες της τεμπέλας. Μάσκες οι οποίες δεν ξεβγάζονται και αυτό είναι πολύ σημαντικό να το πούμε γιατί δεν το είπαμε πριν. Δεν ξεβγάζονται. Δεν ξεβγάζονται. Μένουν στο πρόσωπό μας που σημαίνει ότι
όσο το αφήνουμε είναι στο πρόσωπό μας, δουλεύεται σωστά το πρόσωπό μας, γιατί δεν πιστεύω στις μάσκες, οι πελάτησές μου το ξέρουν και οι πελάτες μου, ότι δεν πιστεύω στις μάσκες που ξεβγάζονται στο τέταρτο. Δεν γίνεται, τι δουλειά, τι αποτέλεσμα θα δεις σε ένα προϊόν που θα το βάλεις στο πρόσωπό σου και μετά από ένα τέταρτο θα το βγάλεις. Είναι προϊόντα που μένουν. Δουλεύουμε το πρόσωπό μας σωστά και άρτια, βλέπουμε ορατά αποτελέσματα από τις όλες είναι τέλειες. Ναι, Τουλίτσα η αλήθεια είναι ότι όντως η φράουλα είναι λατρεμένη μαγική και να πούμε και για ένα άλλο προϊόν, το οποίο εδώ πέρα είναι κάτι σαν τους κύβους. Είναι πάλι να δείξουμε το χρώμα. Είναι scrub προσώπου, το οποίο έχει μεθυστικό άρωμα, μάκαρον. Θες να το φας, γι' αυτό και έδωσα και αυτό το όνομα, μάκαρον. Θες να το φας. Κάνεις και αρωματοθεραπεία εσύ ταυτόχρονα. Εννοείται, κάνουμε και αρωματοθεραπεία, γιατί χαλαρώνουμε, μυρίζουν τόσο ωραία τα προϊόντα μας. Άρα δεν θέλει να αγοράσουμε και κυρία αρωματικά. Ακριβώς. 2 σε 1. 2 σε 1. Και τι κάνουμε, είναι ένα απολεπιστικό προσώπου 2 με 3 φορές την εβδομάδα. Μας προσφέρει ενυδάτωση, αντιγύραση, συν που κάνουμε την απολέπισή μας. Τουλίτσα, πες, κάνε και για πρόσωπο και για σώμα. Είναι για πρόσωπο. Το μάκαρον είναι για πρόσωπο. Για το σώμα έχουμε ένα άλλο απίστευτο προϊόν, το Glow Body. Είναι πάνω. Το Αυτό. Glow Body. Γιατί τι είναι, γυαλίζει αυτό. Γιατί το λέμε Glow. Για πες Δήμητρα. Λοιπόν, εδώ. Είναι ο ζεόλιθος που κάνουμε απολέπιση σώματος αλλά και προσώπου. Πώς το κάνουμε αυτό. Λοιπόν, χρησιμοποιείται στο πρόσωπο με 2 τρόπους. Λοιπόν, μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και σαν απολέπιση, να τρίψουμε το πρόσωπό μας 2 με 3 λεπτά, ή μπορούμε να βάλουμε μία παχιά στρώση σαν μάσκα, να την αφήσουμε 1 τέταρτο και μετά να αρχίσουμε να τρίβουμε και να το κάνουμε σαν απολέπιση, δηλαδή 2 σε 1, και μάσκα και απολέπιση. Και είναι για το σώμα κιόλας, είναι κάτι πολύ πιο δυνατό από το μάκαρον. Το μάκαρον μπαίνει στο πρόσωπό μας. Είναι μία πιο ήπια απολέπιση, η οποία και αυτή μην ξεχνάμε να πούμε τιμή στα 18 ευρώ. Παιδιά, είναι 18 ευρώ και αν γράψουμε και τη λέξη TikTok, παίρνουμε έξτρα έκπτωση. Και δωρεάν μεταφορικά για παραγγελίες άνω το 40 ευρώ. Ο ζεόλιθος θέλω... Εσύ δεν πουλάς χαριστικά. Να σου πω κάτι, χαρίζουμε. Για να Πραγματικά. Δεν μας τα λες καλά. Πραγματικά έχουμε το ζεόλιθο. Μόνο με τη Σκορπιό σώθηκα. Ο Σκορπιός είναι απίστευτη κρέμα. Ο ζεόλιθος είναι πραγματικά η απόλυτη απολέπιση για πρόσωπο και σώμα. Μιλάμε όμως για μια απολέπιση πολύ πιο δυνατή για το πρόσωπο από ότι το μάκαρον. Άρα υπάρχουν οι λάτρες που ή θα πάμε... είναι ζεόλιθος, δεν είναι απλά ζάχαρη που βάζουν οι πολλοί που βάζουν ζάχαρη απλή. Και μεθυστικό άρωμα. Θέλω να δείτε, κοιτάξτε πόσο πηχτό είναι. Πες το και αυτό όμως, ότι στην αγορά έχει απλή ζάχαρη και άλλους ακριβώς, για σκράπ. Για σκράπ, κοιτάξτε εδώ πηχτό πώς είναι. Είναι καταπληκτικό. Είναι και σε μεγάλη συσκευασία τουλά, αυτό να το πούμε κρατάει καιρό. Ο ζεόλιθος πραγματικά μας βγάζει μήνες. Και είναι στα 24,90. Είναι 24,90 ο ζεόλιθος. Είναι σαν το σκράπ, 3 σκράπ σαν να παίρνεις. Είναι μπράβο, σαν να παίρνεις 3 σκράπ, γιατί είναι και η ποσότητα μεγάλη. Να, θέλω να το κλείσω για να το δείξουμε. Ότι η ποσότητα, βλέπετε, είναι... Είναι πολλά τα ml, δεν είναι? Είναι πολλά τα ml. Θα βάλω λιγότερο στα επόμενα. Κοιτάξτε εδώ, καμία σχέση στα ml. Είναι στα 24,90. Και μην ξεχνάμε ότι αν γράψουμε... Άμα τα πάρεις παρέα και με δωρεάν μεταφορικά, άμα τα πάρεις και παγετάκι... Αυτό είναι το πιο σωστό, ότι μπορούν να το πάρουν... Με 40 ευρώ τα πήρες, 40 ευρώ παίρνεις 2 απολεπιστικά προσώπου. Δηλαδή... Και δωρεάν μεταφορικά, και δηλαδή με ένα σαραντάρι βγάλαμε τη ζημιά. Να, αυτό να το πούμε κιόλας στις κυρίες, ότι να το γράψω και του Λίτσα μου, ότι τα κορίτσια μου που το έχουν δοκιμάσει κάνουν 1 φορά την εβδομάδα το μάκαρον και την επόμενη φορά το ζεόλιθο, για να έχουμε πιο δυνατό και άρτιο αποτέλεσμα στο πρόσωπό μας.
Ναι, η αλήθεια είναι ότι η τιμή είναι απίστευτη και μην ξεχνάμε ότι ο χρόνος περνάει. Ο χρόνος περνάει σήμερα νομίζω πολύ γρήγορα. Εμένα μου αρέσει το σημερινό live πιο πολύ. Εντάξει. Εγώ θα ήθελα έτσι να είμαστε κάθε φορά. Το σημερινό live μου αρέσει, νομίζω ο χρόνος περνάει πολύ γρήγορα, είμαστε στα 25 λεπτά μας μείνανε. Πρέπει να παίρνουν τηλέφωνο στο 211 40 45 874. Να παίρνουμε και για άλλα 30 λεπτά παραπάνω για τις προσφορές. Για τις προσφορές, ναι. Και να πούμε, δώσαμε προσφορά... Τι μόνο θα δίνεις ιδιαίτερη σε αυτή την τιμή. Και εγώ θα δίνω 30 λεπτά παραπάνω στις προσφορές. Ακριβώς, γιατί η αλήθεια σήμερα τι κάναμε, Μεσχέ. Δώσαμε μία προσφορά που δεν υπάρχει. Νομίζω και δεν θα τη βρούνε πουθενά αλλού αυτή τη τιμή. Είναι ισιωτική, είναι lifting ματιών, ανόρθωση βλεφάρου, διώχνουμε ρητίδες, σακούλες, μαύρους κύκλους και σε τι τιμή? Στα 49 ευρώ. Παιδιά, δεν είναι... Πιο κάτω όχι, αλλά είναι απίστευτη. Έχουμε το μηχάνημα με τις δονήσεις, να το ακούσουμε. Για όσοι μπαίνουν τώρα, είναι μία κρέμα, η οποία είναι lifting, ανόρθωση βλεφάρου. Μπαίνει κάτω από τα μάτια, στο πόδι. Premium, εννοείται. Και να πούμε τη τιμή πόσο είχε. 69 ευρώ. Τη βάλαμε τιμή γνωριμίας 59. 79, ναι, 79. Τη βάλαμε τιμή γνωριμίας 59. Και σήμερα για αυτό το live τη δίνουμε 49. Για να προλάβουμε να λάμψουμε για τις γιορτές. Και δεν είναι και Black Friday, όπα. Και δεν είναι και Black Friday και δώσαμε εμείς ήδη τιμή, τιμάρα δώσαμε. Όπα, Δήμητρα. Α, αυτό, ναι, όντως, κοίτα, έχει δίκιο η Τούλα, Η αλήθεια είναι ότι σε συνδυασμό για το τέλειο και άρτιο αποτέλεσμα είναι αυτό εδώ το μαγικό. Eye Booster που είναι σε μορφή gel. Η lifting μας. Το βάζει και η μαμά μου το Eye Booster. Το βάζει και η μαμά και το λατρεύει, της αρέσει. Και μου λέει τι ωραίο αποτέλεσμα. Είναι μορφή gel. Είναι σε μορφή gel. Είναι βλαστοκύτταρα. Λίγα λεπτά αρκούν για να μας προσφέρει τη φωτεινότητα, την ενυδάτωση και τη λάμψη κάτω από τα μάτια μας σε συνδυασμό με τη lifting. Και να σου πω κάτι, τώρα τη δώσαμε 49 ευρώ. Όπα, και έχουμε... Περίμενε, έχουμε 49 ευρώ. Και άμα συνδυάσουμε και το Eye Booster που έχει 39 και 90, 39 και 90. Και μπορούμε... Και τώρα μεταφορικά κάτσε, περίμενε. Στα 39 και 90 και να την αφήσουμε για λίγο μόνο μέχρι στο live. Κάτσε, έχει το 10% όμως, περίμενε. Πού θα πάω? Στα 30. 30. Γιατί βγάλεις και 10 και από εκεί, όχι τόσο βγαίνει. Δεν είναι ένα τέλειο σετ. Μείον 4 θα πας κι άλλο από εκεί. Και άρα κάτσε, όπα, ηρέμησε, ηρέμησε. Γιατί είναι ένας τέλειος συνδυασμός για τα μάτια. Δεν τα αλλάζει Τούλα με τίποτα, όντως του Λίτσα, αν το πούμε. Φεύγουνε σακούλες, ρητίδες, μαύροι κύκλοι και κάνουμε ανόρθωση βλεφάρου που για μένα αυτό είναι το πιο σημαντικό. 2 δυνατά προϊόντα. Το θέμα είναι ότι έχεις και επαναληπτικές συνέχεια από τις πελάτες που σημαίνει ότι κάτι καλό κάνουμε. Μπράβο, αυτό είναι πολύ σημαντικό να το πούμε ότι υπάρχουν επαναληπτικές. Δεν δοκιμάζουν απλά τα προϊόντα, τα κάνουν και επαναληπτικές. Ακριβώς που για μας αυτό είναι η επιτυχία του Crystal Beauty, ότι όταν μία πελάτησα δεν είναι να αγοράσει μία φορά, αλλά να κάνει την επαναληπτική που σημαίνει ότι μένει ευχαριστημένη, βλέπει διαφορά. Και εννοείται αυτά τα κορίτσια που όντως βλέπουν αυτή τη διαφορά, όντως δεν θα πω ψέματα, σε κάθε live μας στηρίζουν, είναι μέσα, με στηρίζουν, τους αρέσουν, τα αγαπάνε τα προϊόντα, γιατί τα έχουν δοκιμάσει. Να μην ξεχνάμε... Κλείσε και η ελληνική εταιρεία. Αυτό να μην ξεχνάμε, είναι για τα άτομα που παίρνουν τώρα. Είμαι η Δήμητρα Δελιγιαννίδη. Είμαστε ένα ελληνικό brand, τα προϊόντα μας φτιάχνονται σε ελληνικό εργαστήριο και όλα τα προϊόντα μας είναι φυτικά, που είναι πολύ σημαντικό. Να το πούμε αυτό ότι είναι φυτικά. Και να δείξουμε και τα μπαλάκια, που είναι λατρεία, είναι έρωτας, Αυτό πρώτη φορά το βλέπω, δεν το έχω ξαναδεί. Μπαλάκια πάγου, τα έχουμε εννοείται στην κατάψυξή μας μέσα. Μετά από κάθε εφαρμογή που βάζουμε, είτε στα μάτια είτε στο πρόσωπο. Πώς τα πέρασε το εργαστήριο, μπερδεύτηκε. Δεν είναι ωραία.
Στο δικαστήριο έχουμε κάτι τέτοιο, τι είναι αυτά. Δεν είναι πολύ ωραία. Λοιπόν, αυτά τα μπαλάκια πάγου, καταρχήν, μας παίρνουν ειδήματα κάτω από τα μάτια, πριξιματάκια. Μας κάνουν σύσφυξη, ανόρθωση περιγράμματος προσώπου και εννοείται ότι μετά από κάθε εφαρμογή που χρησιμοποιούμε, είτε θα βάλουμε το eye booster, το νορό ιαλουρονικού στο πρόσωπό μας, περνάμε με τα μπαλάκια ώστε να γίνει καλύτερη απορρόφηση του προϊόντος. Πάμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ Μαρία μου, χίλια ευχαριστώ. Όντως τα προϊόντα μας είναι υπέροχα, είναι καταπληκτικά. Δεν το λέω επειδή είναι τα προϊόντα μου, τα αγαπάω και τα λατρεύω, αλλά τα έχετε αγαπήσει και τα έχετε λατρέψει κι εσείς. Και το σημαντικότερο για μένα είναι ότι βλέπουμε διαφορά από τις πρώτες κιόλας εφαρμογές. Δεν περιμένουμε να περάσει καιρός. Οπότε μαζί με τη δική μου παραγγελία εννοείται το σετ με τα μπαλάκια. Θα τα στείλω του Λίτσα. Τα μπαλάκια. Τα μπαλάκια τηλεφωνικά μόνο τώρα γιατί δεν τα έχουν σου. Ναι, τα μπαλάκια αυτό να το πούμε ότι αυτή τη στιγμή μπορούμε μόνο τηλεφωνικά να δώσουμε την παραγγελία γιατί δεν τα έχουμε περάσει μες στο site μας. Αφού φεύγουνε, πότε να προλάβουμε. Αυτό πότε να προλάβουμε να τα βάλουμε, για πες με σχέ. Και μας μένουν 19 λεπτά, μην ξεχνάμε να δώσουμε παραγγελίες. Παίρνουμε έκπτωση μείον 10% γράφοντας τη λέξη TikTok. Δώσαμε και προσφορές με σχέ. Σήμερα δεν ξέρω. Σήμερα δεν με προλαβαίνεις. Δώσαμε και προσφορές πολύ δυνατές. Μην ξεχνάμε 49 ευρώ. Lifting ματιών. 10%, 45%. Φύγαμε. Φύγαμε τελείως. Φύγαμε. Σήμερα νομίζω ξεφύγαμε σε αυτό το live. Αλλά γιατί να μην κάνουμε τις γυναίκες και τους άντρες λίγο να χαρούνε, να μην κάνουμε για σήμερα πρέπει να δούμε την ανανέωση, θα έρθουν οι γιορτές με σχέ, πρέπει να κάνουμε ένα δώρο στον εαυτό μας και να είμαστε λίγο πιο προσιτοί στις στιγμές. Εντάξει, να κάνουμε ένα δώρο. Σήμερα κάτι έχεις πάθει και δίνεις τέτοια του Λίτσα. Δείγματα δεν βάζεις. Βάζουμε. Όντως, σε κάθε παραγγελία μπαίνουν δώρα αυτή η μαγική κύβια πολεπιστική που το ξέρετε ότι μόσχο μυρίζουνε. Σήμερα δίνεις τέτοιες στιγμές. Κοιτάξτε κυφάκια. Δεν τα τρώμε. Είναι απολεπιστική κύβη, δεν το ξεχνάμε, δεν τα τρώμε. Μόσχο μυρίζουν. Στο τέλος θα τα φάμε. Όντως, μεσιά θα τα φάμε. Αφού μας βγήκανε σήμερα θα τα φάμε. Τα δίνουμε δώρο σε κάθε παραγγελία, συν τα δειγματάκια. Τη lifting ματιών όντως είναι τα κυβάκια όντως είναι τέλεια, μοσχομυρίζουν. Τη lifting ματιών δεν την αλλάζει καμία κοπέλα. Μασκούλα δεν είπαμε. Μασκούλες, πάμε στις μασκούλες μας, μην ξεχνάμε προσφορές. Όλες μας οι μάσκες και το απολεπιστικό προσώπου έχουν 18 ευρώ. Και δεν ξεβγάζονται. Είναι οι μάσκες της Ντεμπέλας. Έχουμε έρθει εδώ να λύσουμε τα χέρια. Γιατί και οι άντρες δεν θέλουν να... Ακριβώς. Τώρα να βάλεις, να ξεβγάλεις, τις αφήνεις επάνω. Είναι στα 18 ευρώ σε συνδυασμό με το μακαρόν. Μία μάσκα, οποιαδήποτε. Τα βάζουμε βραδάκι. Τη μάσκα πρωί βράδυ και απολέπισε κάνουμε 2 με 3 φορές την εβδομάδα. Αλλά δεν είναι ο τέλειος συνδυασμός 18 και 18 δύο προϊόντα. 18, δώρο τα μεταφορικά. Πρέπει να βάλουμε και κάτι ακόμα, έτσι κάτι, τα μπαλάκια μαζί με τα μπαλάκια. Βγαίνει το πακέτο. Η αλήθεια είναι αυτή. Τα μπαλάκια πόσο είναι, δεν μας είπατε. Δεν σου έχω πει μεσή. Πάμε να δώσουμε τιμή, είναι στα 15. Εντάξει, άμα τα κάνεις ένα σετάκι, νομίζω παίζει να είμαστε κάτω από 50 ευρώ πάμε, άμα τα κάνεις. Είναι το πιο δυνατό σετ, δηλαδή μία μάσκα για το πρόσωπο που δεν ξεβγάζεται, ένα πολεπιστικό προσώπου, συν τα μπαλάκια του πάγου που είναι λατρεία. Ναι, θα πω για το μέλι με το γάλα του Λίτσα, ναι, αυτό πρέπει να το πούμε, γιατί... Κάτσε, περίμενα. Τι? Βάλε λίγο τα προϊόντα. Περίμενε. Για να βάλε λίγο τα προϊόντα. Πάμε, 3 προϊόντα. 18 και 18, 36 και 15, 51. Πάμε στα 45 ευρώ. Δηλαδή πάμε κάτω από 50 ευρώ και δώρο και τα μεταφορικά. 3 προϊόντα ούτε στο 50.
Τι κάνεις, Δήμητρα? Σήμερα νομίζω... Δηλαδή, κάνεις πακέτο κάτω από το 50. Είδες. Είναι το τέλειο δώρο για μια γυναίκα. Το τέλειο, αυτό, ακριβώς, είναι το τέλειο Και δώρο. παίρνεις 3 προϊόντα, όχι ένα, 3 Ακριβώς, προϊόντα. 3 προϊόντα κάτω από τα 50 ευρώ. Έχουμε δώρο τα μεταφορικά. Και να μην ξεχνάμε δώρο τους Κάτσε απολεπιστικούς μια μάσκα να πάρει να κύβους. πάρεις έξω, θα δώσεις ένα 25 δεν θα δώσεις. Ακριβώς. Δηλαδή δίνουμε Ένα σκραμπ. 3 προϊόντα Κάτω κάτω από 50 ευρώ. Και δώρο και τα μεταφορικά. Παιδιά, σήμερα τα έχουμε σπάσει. Και φεύγουν και αυθημερών δέματα. Σήμερα δηλαδή μπορεί να το πάρει. Ακριβώς. Οι παραγγελίες μας, αυτό είναι το σημαντικό. Ότι φεύγουν σήμερα δεν το έχεις. Ακριβώς. Φεύγουν αυθημερών. Τρελάθηκες, ναι. Τουλίτσα μου σήμερα τρελάθηκα. Σήμερα τουλίτσα μου τρελαθήκαμε. Και έχουμε 15 λεπτά ακόμα. Έχουμε 15 λεπτά. Πού θα πάμε ακόμα, δεν ξέρουμε. Πάμε να δείξουμε, γιατί καλά το λέει η Τούλα, ότι μετά την απολέπιση, το μάκαρο. Λέξε, το ξέρω τι παίρνεις, γιατί σε φοβήθηκα σήμερα, πρόσεχε. Ναι. Κοίτα, όντως σήμερα όλοι μας το λένε. Έχουμε σπάσει ρεκόρ στις προσφορές, το βλέπεις. Ναι, και δεν είναι και Black Friday. Και δεν είναι και Black Friday και πήραμε και φόρα. Ναι, γιατί εσύ δεν περιμένεις το Black Friday. Όχι. Γιατί ούτε να το μια μέρα... Γιατί να περιμένω το Black Friday για να κάνω δώρο πραγματικά στους αγαπημένους μου και στα κορίτσια και στα αγόρια. Γιατί δεν περιμένουμε το Black Friday. Να πούμε για το μέλι με το γάλα που λέει και Τούλα, που είναι ο τέλειος συνδυασμός. Είναι μία μάσκα θρεπτική, μία μάσκα για αντιγύρανση, μία μάσκα που μας βοηθάει σε θέματα ακμής, εκζέματα, κοκκινίλες, γιατί όταν έχουμε θέματα με την ακμή, πρώτα μας περιορίζει να πούμε δεν βγάζουμε σπυράκια. Τα σπυράκια αφήνουν σημαδάκια, που σημαίνει ότι μας βοηθάει και στα σημάδια. Δεν πρέπει να καθαρίσουμε πρώτα το πρόσωπο. Και τι σήμερα δεν ξέρω, έχουμε ξεφύγει. Για πάμε λίγο. Σήμερα νομίζω ξεφύγαμε. Τι είναι? Ο ενεργός άνθρακας. Είναι ο ενεργός άνθρακας. Όπα, τι συσκευασία. Πολύ μεγάλη συσκευασία έχουμε. Τι έγινε? Είδες. Συσκευασία, κορίτσια, γράψτε όσες πραγματικά το έχουν δοκιμάσει. Ο ενεργός άνθρακας πρώτον κρατάει μήνες. Πάνω το έχουμε. Τι έγινε? Τούλα, για πες το. Τουλίτσα, λοιπόν, κρατάει μήνες. Ενεργός άνθρακας, βαθύ καθαρισμό. Κάνουμε λεύκαση. Διώχνουμε τις χρωμίες, μείωση των πόρων. Και σε συνδυασμό με το γάλα με μέλι μας διώχνει τη λιπαρότητα, μας βοηθάει σε θέματα ακμής. Γενικά ο άνθρακας μας βοηθάει στη λιπαρότητα. Άρα... Το pH του δέρματος. Ναι, και πόσο έχει? 18. 18. 18 και ξέρεις πόσους μήνες κρατάει? Μπορεί να πάρεις 5 μήνες. Να πάρεις μάσκα, το σκραπ και τον άνθρακα. Κι άλλο σετάκι. Μαρία, κάτσε, έχουμε 3 προϊόντα που θέλουμε να τα κάνουμε δώρο στη μαμά, από τη Μαρία. Το πακέτο με τα 3 προϊόντα. Τέλεια. Γιατί είναι φοβερές οι τιμές, παιδιά, είναι απίστευτες. Πάμε, ενεργός άνθρακας 18 ευρώ. Και 18. Μάσκα 18 ευρώ. 36. Ναι, 36. Στα 36 ευρώ δεν παίρνεις δώρο και τους κύβους. Πώς δεν τους παίρνεις? Δεν βάζουμε δώρο και δειγματάκια. Εντάξει, και με 36 πάλι τα κάνουμε εδώ τα μεταφορικά. Πάμε σήμερα. Άμα είναι τόσο ωριακά, ας δώσουμε είμαστε, και παιδιά, δώρο και σε αυτά. Είμαστε ωριακά. Πάμε. Άνθρακας, μάσκα με μέλι και δώρο τα κυβάκια και δώρο τα μεταφορικά. Εντάξει. Σήμερα νομίζω το τερμάτισες, Δήμητρα? Το τερματίσαμε. Το έχουμε ξεφύγει και από Black Friday και από όλα ξεφύγαμε. Παιδιά, μένουν 11 λεπτά. Η αλήθεια είναι αυτή που λέει και η Τούλα. Τα δείγματα όντως είναι πλούσια, βάζουμε πολλά δείγματάκια. Όλες μου οι πελάτησες και οι πελάτες το γνωρίζουν ότι όντως βάζουμε αρκετά δείγματα. Για να παραγγέλνουμε μετά και από τα δείγματα. Εννοείται, γιατί έτσι γνωρίζουμε τα προϊόντα μας. Βλέπει το αποτέλεσμα και θέλει και το προϊόν. Αφού το αποτέλεσμα είναι ορατό από τις πρώτες εφαρμογές, να πούμε ναι, λίγο γρήγορα για τη χρυσή σειρά, μπράβο Τουλίτσα. Η χρυσή μας η σειρά, που είναι μία σειρά για αντιγύρανση, μία πολύ δυνατή σειρά, η οποία περιλαμβάνει 3 μαγικά προϊόντα. Eye Booster ματιών, Booster προσώπου, το Booster προσώπου που μας βοηθάει στην ανόρθωση περιγράμματος προσώπου, στη σύσφυξη, στη λίαση λεπτών γραμμών και ρητίδων και έχουμε και τη κρέμα με τα μόρια χρυσού.
που τι μας προσφέρει? Αντιγύρανση, λάμψη, κοίτα χρώμα. Έχει ένα ωραίο διακριτικό χρώμα, το οποίο δεν χρειάζεται να χρησιμοποιούμε και make-up, αυτό να το πούμε. Και έχουμε τη λάμψη από τα Μόρια Χρυσού. Είναι μια πολύ δυνατή σειρά. Πόσο την έχουμε, μεσιέ μου? Πόσο την έχουμε για να κάνουμε προσφορά? Πόσο την έχουμε, Δήμητρα, όσο την έχουμε. Εντάξει, τόσες προσφορές σήμερα, όπα. Αυτά στο επόμενο live την άλλη Παρασκευή. Να με δώσουμε προσφορά. Και τι, Black Friday, θα έρθουν τα Χριστούγεννα, να ξεκινήσουμε μία θεραπεία. Να μην ξεκινήσουμε μία θεραπεία. Να προλάβουμε να είμαστε... Στο επόμενο live, στο επόμενο. Να μας ακολουθήσει λίγο κόσμο. Το booster απόλυτη βάση. Ναι, το booster είναι η απόλυτη βάση όντως για να δέσει η κρέμα. Μία καλή Έλα, να δώσουμε μία καλή τιμή, έλα. Το λέει και Τουλίτσα, πάμε να δώσουμε. Λοιπόν, στα 3 προϊόντα, μεσιέ μου, για πάμε. Ξέρεις πως έχουν αρχική? Αρχική έχουν 100 κάτι. 120. Έχουν 120. Άμα βγάλεις και το 10%, και δωρεάν τα μεταφορικά, θα πάμε στο κατοστάρικο. Άντε, να πέσουμε στο κατοστάρικο. Πόσο, παρακάτω, 3 προϊόντα. 3 προϊόντα. Τέτοιες ποιότητας. Στο κατοστάρικο θα πέσουμε. Να κάνουμε ένα δώρο. Έλα λίγο πιο κάτω, μεσιέ. 3 προϊόντα. Τώρα για τα Χριστούγεννα. 95. 95. 93 προϊόντα. Και δώρο και τα μεταφορικά. Δώρο και η κύβη απολεπιστική. Συν τα δείγματα. Συν τα δείγματα μπαίνουμε μέσα, μεσιέ. Τι έχετε κάνει? Λοιπόν, 3 μαγικά προϊόντα που το ξέρουμε ότι η κάθε τιμή είναι 39 και 90 από το κάθε προϊόν. 39,90, 39,90 και 39,90. Θα μας πούνε TikTok όμως το τηλέφωνο. Ναι, στο τηλέφωνο θα δώσουν τη λέξη TikTok για να έχουν έκπτωση μείον 10%. Εκτός αν το είδε κανένας φίλος και πει το είδα από φίλο, εντάξει, ναι, αυτό ακριβώς και αυτό περνάει. Μπαίνουμε και γράφουμε τη λέξη TikTok για έκπτωση μείον 10%. Μας παίρνετε τηλέφωνο στο 211 40 45 874, μπαίνετε στο site μας Crystal Beauty by Didi και εννοείται μας ακολουθείτε σε Facebook, Instagram και TikTok. Έχουμε δώσει, ναι, και τα 3 προϊόντα, η αλήθεια είναι ότι είναι εγγύηση. Και νομίζω ότι δώσαμε πολύ καλή προσφορά. Είναι 3 προϊόντα. Σήμερα ξεφύγαμε. Πήγαμε για ένα πολύ δυνατό live. Φύγαμε και από τα Black Friday, απ' όλα. Gold Friday το έχεις κάνει. Ναι. Παιδιά, είναι 3 φανταστικά προϊόντα. Μπείτε να τα προλάβετε. Όντως, σε 15 μέρες θα δουν τη διαφορά. Η Τούλα λέει την αλήθεια. Επειδή η Τουλίτσα δεν έχει χρησιμοποιήσει όλα τα προϊόντα και είμαστε μαζί, πόσο είμαστε με τη Τουλίτσα, 2 χρόνια Τουλίτσα μου, πάμε μαζί. Παραπάνω. Όχι, 2 είμαι με τη Τουλίτσα. Έχουμε κάνει πολλή δουλειά, τα προϊόντα πραγματικά είναι απίστευτα. Η προσφορά είναι πάρα πολύ καλή. Μην ξεχνάμε, eye booster ματιών, booster προσώπου και μία κρέμα αντιγύρασης με Μόρια Χρυσού για να λάμψουμε. Τώρα στις γιορτές δεν να σου πω, δεν πρέπει να ξεκινήσουμε. Μέχρι το Πάσχα θα λάμψουμε, δηλαδή. Ναι. Ποσότητες είναι μεγάλη. Η αλήθεια είναι αυτή, ότι όντως θα μας πάει μέχρι το Πάσχα. Όπως πας. Λοιπόν, πάμε, δώσαμε την πιο τέλεια προσφορά. Μπείτε τώρα, καλημέρα, μπείτε τώρα να Ναι, η Τουλίτσα όντως είμαστε 2 χρόνια. Με τη Τούλα είμαστε 2 χρόνια. Και όχι μόνο με τη Τουλίτσα και με άλλες πολλές. Και όχι ναι, μόνο με τη Τούλα και με τη Ματίνα μου και με πολλά μου κορίτσια. Η Ιωάννηνα και λέω, κορίτσια μου πότε θα έρθω η Ιωάννηνα. Εμείς είμαστε Αθήνα. Εμείς είμαστε Αθήνα, τα κορίτσια Ιωάννηνα. 2 Έχεις χρόνια. και το Χούγκο από Αυστρία, δηλαδή φτάνουμε Έχουμε και και Αυστρία. το Χούγκο από Αυστρία. Κύπρο την προχθές. Ακριβώς. Έχουμε παιδιά από πολλές χώρες, που μας προτιμάνε. Και χώρες και πόλεις. Και πόλεις. Να δω Τουλίτσα πότε θα έρθω να σε δω από κοντά, 2 χρόνια το παιδεύουμε. Έχουμε τα τρεξίματα. Πάμε για τη χρυσή σειρά Eye Booster ματιών, Eye Booster προσώπου. Συν Μόρια Χρυσού πόσο είπαμε μεσιέ? 90€, παρακάτω δεν βγαίνω. 90 και κοίτα, έχουμε και τους απολεπιστικούς κύβους συν τα δείγματα. Μην ξεχνάμε ότι βάζουμε δείγματα, δώρο μεταφορικά.
κάντε ένα δώρο στον εαυτό σας. Όχι δώρα. Δώρα, η αλήθεια. Δεν υπάρχει αυτή η πρόσφορα. Εγώ το έχω πει, στην Τούλα το έχω πει. Όταν θα πάω στα Ιωάννινα θα μπούμε ένα κινητό και θα κάνω κατευθείαν live στο μαγαζί της. Εννοείται, θα ξεκινήσω με ένα δυνατό live. Πάμε, κάνουμε δωράρες, αλήθεια. Είναι πολύ. Πού είναι, τα μαζίς και το σκορπιό. Θα δούμε, ναι, πού είναι ο σκορπιός μας. Να δούμε και την ναυαρχίδα. Πάμε να δούμε την ναυαρχίδα του Crystal Beauty που είναι Red Scorpion Beauty, που είναι στα 49 και 90 με τη μοναδική του σύνθεση. Μας προσφέρει ένα φυσικό Botox. 45€ θα το πάρουνε. 49,90 λες, αλλά 45 θα το πάρουν. Ναι, όντως δεν το λέμε και σωστά. Και τα μεταφορικά. Γιατί όντως δεν το λέμε σωστά, γιατί είναι 49 και 90 με την έκπτωση μείον 10% πάμε στα 45 και έχουν και δωρεάν τα μεταφορικά, άρα ο σκορπιός στην ουσία τον παίρνετε με 45€. Τον αυθεντικό σκορπιό. Τον αυθεντικό εννοείται. Και τι περιέχει? Βούτυρο καριτέ, βιταμίνη Α και Ε και Snap 25 δηλητήριο κόκκινου σκορπιού που μόνο στο Beauty, στο Crystal Beauty υπάρχει. Λοιπόν, πάμε με τη μοναδική του σύνθεση. Παιδιά, ξεφύγαμε 45€, και είμαστε για την ναυαρχίδα, Red Scorpion Beauty, 45€ όντως. Είναι 45, κοίτα, δώρο η Κίβη και όχι κάνουμε δουλειά, πραγματικά. Δεν κάνουμε ζημιά στο πρόσωπό μας. Δεν νεκρώνουμε τους μυς, που για μένα αυτό είναι το σημαντικότερο, τους κοιμίζουμε και τα αποτελέσματα είναι ορατά. Δεν θα πω ψέματα, από τις πρώτες εφαρμογές θα δούμε τη φωτεινότητα, τη λάμψη στο πρόσωπό μας και ανάλογα την ηλικία που έχουμε, μετά τις 15 μέρες θα δούμε διαφορά. Δεν θα πω τώρα ψέματα, δηλαδή οι πρώτες χρήσεις... Και ανάλογα και το πρόσωπο. Ανάλογα και το πρόσωπο. Και από κάτω, δηλαδή παίζει ρόλο. Ακριβώς. Δηλαδή στις πρώτες εφαρμογές θα μας δείξει τη δυναμική της, τη λάμψη, τη φωτεινότητα, θα νιώσουμε το τράβηγμα, αλλά όσο δουλευόμαστε μέρα με τη μέρα, έτσι έρχεται το αποτέλεσμα Botox. Τι γίνεται μέσα σε μία μέρα? Θέλουμε τουλάχιστον 15 μέρες για να δούμε το τέλειο αποτέλεσμα στο πρόσωπό μας. Πάμε full αντιγύραση. Εννοείται ότι στέλνουμε βελτία. Γιατί δεν απαντάς με σχέμο? Εννοείται ότι στέλνουμε. Καλημέρα, καλημέρα. Εννοείται ότι θα στέλνουμε. Βελτία όπου θέλετε στέλνουμε. Σε όλες τις χώρες. Και Λία συντόμως και στο εξωτερικό. Και Λία συντόμως και στο εξωτερικό, ναι. Πάμε σε γνωστές πλατφόρμες, να τα λέμε για αυτά. Αυτά να τα πούμε, σε γνωστές πλατφόρμες σε λίγο καιρό. Στέλνουμε παντού. Η Botox είναι πραγματικά απίστευτη. Και έτσι όπως το έχουμε πάει, μείον 10%. Δωρεάν τα μεταφορικά έχει φτάσει στα 45€. Πώς να πάρεις και κάτι μαζί ακόμα, δηλαδή εντάξει. Η αλήθεια είναι 45€. Δίνεις δώρο τα κυβάκια, τους απολεπιστικούς κύβους, συν τα δείγματα. Για μένα, κάπου όπα. Κοίτα, για μένα ο πιο τέλειος συνδυασμός είναι αυτός. Φράουλα, δηλαδή που δεν ξεβγάζεται, μας δίνει το εφέ lifting, συν την Botox, είναι πολύ οικονομικός συνδυασμός. Γιατί με σχέση 45 και 18 και αν τώρα είναι ακόμα πιο οικονομικό. Δηλαδή ακόμα πιο οικονομική βγαίνει. Και είναι και μεγάλη συσκευασία. Να πούμε ότι η Botox σίγουρα κρατάει 2,5 μήνες. Αυτό να το πούμε. Δηλαδή δίνεις 45€ και στην ουσία είναι σαν να χαλάς το μήνα 25€. Ναι, αφού οι ποσότητες είναι μεγάλες. Είναι μεγάλες. Και μέχρι πάνω τα βάζουμε, δεν τα βάζουμε... Ακριβώς. Και κρατάνε 2,5 μήνες. Κρατάνε 2,5 μήνες η Botox. Είναι μεγάλη συσκευασία. Και νομίζω είναι συσκευασία που της αξίζει, ένα διαμάντι. Πραγματικά θα δούμε τη διαφορά στο πρόσωπό μας και θα τη νιώσουμε. Πάμε με αγαπημένα, λατρεμένα προϊόντα. Νομίζω ότι τελειώνουμε. 1,5 λεπτό έμεινε. Με σχέμα. Τα λέμε στο επόμενο, τι γίνεται, για... Λοιπόν, εννοείται ότι θα πάμε στο επόμενο live. Νομίζω ότι σήμερα το live μας για μένα ήταν το πιο ωραίο. Ήτανε live έκπληξη, θα δούμε, δεν ξέρω. Ναι, live έκπληξη. Για μένα ήταν το πιο ωραίο live που έχουμε κάνει μέχρι τώρα. Καταρχήν, και άλλα έρχονται. Εγώ θέλω να σε ευχαριστήσω γιατί είσαι και στήριξή μου, αυτό θέλω να το πω. Χωρίς εσένα δεν ξέρω. Πραγματικά είσαι η στήριξή μου στα live. Αν δεν είχα εσένα δεν ξέρω τι θα έκανα. Και όλο το κόσμο που μπαίνει, μας στηρίζει, μας
γράφει, μας σχολιάζει, μας ακολουθεί. Θέλω να τους ευχαριστήσω όλους, γιατί είμαστε στο 4ο live. Και έρχεται και 5ο πιο δυνατό. Και έρχεται και 5ο πιο δυνατό. Πόσο πιο δυνατό μπορεί να γίνει? Δεν ξέρω, μπορεί να έχουμε κάνει μια έκπληξη. Γιατί κοίτα, έχουμε κάνει τρελές προσφορές. Έχουμε και δώσει... δωράκια και πολλά άλλα. Έχουμε, ναι, δωράκια, τρελές προσφορές. Δηλαδή, νομίζω ήταν ένα από τα πιο δυνατά μας live. Και εντάξει, πιστεύω ότι το επόμενο θα είναι το καλύτερο. Ακόμα πιο δυνατό live. Δώσε τα φιλιά σου, έχουμε λίγα δευτερόλεπτα. Φιλιά σε όλους, σας ευχαριστώ όλους που μπήκατε και με παρακολουθήσατε. Τα λέμε στο επόμενο live.